Και εσύ τώρα θα κάνει ένα φοβερό break dance που θα σπάσει τα... Σταμάτα το. Κοίτα να κέρμο. Μαλάκα! Σου βίδει κοίτα να κέρμο. Το μαλάκα! Βλάκες μην τραβάτε γαμώτο! Είναι και μα... Ρε βλάκα, πήρες το ίδιο καπέλο. Να γέρε! Όχι. Εγώ σπάω το πόδι σκάρι, θα σου το φτιάχνω. Ας πω φτιάχνω το δικό σου. Το μαλάκα! Μα μου έρδετε. Τρώσιμο. Νόμιζα για Κύριε Σαμίδης, Μάλιστα. τι φτιάχνετε εδώ πέρα? Κάρα. Θα μπείτε φυλακή. Γιατί? Έτσι, επειδή κάνετε παράνομα πράγματα. Δεν θα μπεις ρε. Άνοιξε ρε! Όχι. Άνοιξε! Όχι. Σπάω την πόρτα, Σπάτη. Τώρα θα έχεις βάρει. Τώρα θα σβήσουμε. Κυριάκο, άφησε με ρε να πω. Ωραία. Έλα ρε, σε παρακαλώ. Θα έχεις την κανονική ρε, φύγε. Καλά. Ω, θα την πλάκα. Κοιμάσαι κύριε. Το πλάκα. Έπεσε τώρα θα της τα πούμε μέσα. Δώσε και σιγά σιγά θα σκοτωθεί. Βάλα τα σκουπίδια σου. Τι παίζεις? Σοβάρα.